Υπάρχει η έκφραση «αυτός που δεν γνωρίζει το παρελθόν δεν μπορεί να προχωρήσει στο μέλλον». 27 Ιανουαρίου είναι επέτειος 80 χρόνων από την απελευθέρωση του Λένινγκραντ από τον φασισμό. Κάθε κράτος έχει τραγικές σελίδες στην ιστορία του. Όλοι οι Έλληνες ξέρουμε την πολιορκία του Μεσολογγίου. Καθώς τώρα εγώ μαθαίνω ρωσική γλώσσα, εκτός από τη γλώσσα, μαθαίνω και την κουλτούρα και την ιστορία της Ρωσίας και συγκινήθηκα πάρα πολύ όταν έμαθα ότι το Λένινγκραντ ήταν εγκλωβισμένο για 900 μέρες. Η εφαρμογή του σχεδίου πολιορκίας ξεκίνησε επίσημα στις 8 Σεπτεμβρίου 1941. Η Wehrmacht και η γαλάζια μεραρχία από τη Φραγκική Ισπανία σχημάτισαν έναν ημικυκλικό κλειό στα ενότητα της πόλης, από το Φινλανδικό κόλπο έως τις νότιες ακτές της λίμνης Λάντογκα. Με αυτόν τον τρόπο απέκοψαν το Λένινγκραντ από τις δορυφορικές πόλεις και τους κύριους οδικούς άξονες, καθιστώντας αδύνατο τον εφοδιασμό σε τρόφιμα, καύσιμα και πολεμοφόδια. Ο Χίτλερ φοβόταν να εισβάλλει σε μεγάλες πόλεις λόγω των απολειών που είχε υποστεί εκεί. Διέταξε τα άρματα να σταματήσουν στην τελευταία φάση της προέλασης. Βάσει των υπολογισμών που έγιναν στις 12 Σεπτεμβρίου, η επάρκεια τροφίμων για τους πολιορκημένους ήταν η ακόλουθη: άλευρα, σιτηρά, ζυμαρικά, κρέας, λίπη και ζάχαρη αρκούσαν για περίπου 1 με 2 μήνες. Η λογική των Γερμανών έλεγε ότι η παράδοση της πόλης εξαιτίας της πείνας και του χειμερινού ψύχους, σε συνδυασμό με τους καθημερινούς βομβαρδισμούς των υποδομών, ήταν υπόθεση λίγων μηνών. Η πόλη δεν είχε ρεύμα, νερό, αποχέτευση. Δεν υπήρχε καν θέρμανση. Το χειμώνα, οι παγετοί έφταναν τους -40. Υπήρχαν σόμπες στα σπίτια, αλλά δεν υπήρχαν καυσόξυλα στην πόλη, γι' αυτό έπρεπε να ζεσταθούν καίγοντας έπιπλα και βιβλία. Οι σανίδες από τις οποίες κατασκευάζονταν τα φέρετρα τελείωσαν γρήγορα. Έτσι, όσοι πέθαναν από την πείνα ή σκοτώθηκαν κατά τη διάρκεια του βομβαρδισμού, απλώς τυλίχθηκαν σε κάποιο είδος σεντόνι και μεταφέρθηκαν με έλκυθρα στο νεκροταφείο. Στο Λένινγκραντ δούλευε μόνο το ραδιόφωνο. Ο κόσμος μπορούσε να ακούσει ειδήσεις, τραγούδια, μουσική. Και στα διαλύματα μεταξύ των προγραμμάτων άκουγαν τον ήχο του μετρονόμου. Αν χτυπούσε αργά, τότε όλα ήταν ήρεμα στην πόλη. Αλλά αν άρχιζε να χτυπάει γρήγορα, σήμαινε ότι πετούσαν βόμβες και τότε όλοι έτρεχαν στο καταφύγιο. Το ψωμί εκδόθηκε σε δελτία εισιτηρησίου, 125 γραμμάρια ανά άτομο για μια μέρα. Κατά τη διάρκεια των 3 ετών κατοχής, όλα τα ζώα εξαφανίστηκαν στο Λένινγκραντ. Γάτες, ποντίκια, αρουραία και πουλιά. Η σούπα σπουργητιού θεωρήθηκε μεγάλη ευτυχία. Οι συνθήκες ζωής στο Λένινγκραντ έγιναν άθλιες. Στα τέλη του Σεπτέμβρη, τα αποθέματα πετρελαίου εξαντλήθηκαν και απαγορεύθηκε η χρήση ηλεκτρονικής ενέργειας σε μη στρατιωτικές εγκαταστάσεις. Το Λένινγκραντ σώθηκε εκείνον τον πρώτο χειμώνα χάρη στον δρόμο της ζωής Ντορόγκα-Ζίζνη, που κατασκευάστηκε πάνω στην παγωμένη λίμνη, δημιουργώντας οδό εφοδιασμού σε τρόφιμα και πολεμοφόδια. Επίσης, ο δρόμος της ζωής υπήρξε πολύτιμος για την εκένωση της πόλης από ασθενείς και τραυματίες μέχρι τις 24 Απριλίου, που σταμάτησαν τα δρομολόγια λόγω τήξης των πάγων. Υπολογίζεται πως απομακρύνθηκαν 514.000 άμαχοι και 35.000 τραυματίες στρατιώτες. Παράλληλα με τις στρατιωτικές επιχειρήσεις, η πόλη προσπάθησε να διατηρήσει την πνευματική ζωή της στο βαθμό που ήταν εφικτό. Τα σχολεία και τα πανεπιστήμια συνέχισαν να λειτουργούν, ενώ οι πολιτιστικοί θησαυροί της αποθηκεύονταν στα υπόγεια του Μουσείου Ερμητάζ και του Αγίου Ισαάκ. Μάλιστα, ο τεράστιος χρυσός θόλος του τελευταίου καλύφθηκε με χρώμα για να μην δίνει στόχο στα γερμανικά αεροπλάνα. Немцы, блокировав Ленинград, отрезали его от городов-спутников и главных дорог. Запас продуктов осажденных был на 1-2 месяца. Немцы надеялись, что сдача города из-за голода и зимнего холода в сочетании с ежедневными бомбардировками произойдет за несколько месяцев. В городе не было ни электричества, ни воды, ни канализации. Не было даже отопления. Зимой морозы доходили до -40. В домах были печи, но дрова в городе быстро закончились, поэтому приходилось греться, сжигая мебель и книги. Хлеб выдавался по карточкам по 125 граммов на человека на 1 день. Несмотря на все эти ужасы, город старался сохранить свою духовную жизнь. В Ленинграде работало радио, и люди могли слушать новости, песни, музыку. А также продолжали работать школы и университеты. Культурные ценности хранились в подвалах Эрмитажа Исаакиевского собора. Для спасения огромного золотого купола собора от немецких бомб ленинградцы покрыли его краской.
Ленинград спасла дорога жизни, которая проходила по льду озера Ладога. Осада была снята в январе 1944 года. Тогда все человечество узнало о трагедии и героизме ленинградцев. Из 3 миллионов жителей Ленинграда от бомбежек и голода погибло примерно 1 миллион человек. За героизм своих жителей в 1945 году Ленинград первым в Советском Союзе получил почетное звание города-героя. Εν τω μεταξύ, οι κακουχίες των κατοίκων στο εσωτερικό της πόλης συνεχίζονταν. Άρχισαν να αναφέρονται μεμονωμένα περιστατικά κανιβαλισμού που αντιμετωπίστηκαν με άμεσες εκτελέσεις. Έχοντας την εμπειρία της προηγούμενης χρονιάς, ο Κόκκινος Στρατός επανενεργοποίησε το δρόμο της ζωής το Δεκέμβριο του 1942 στη Λάντογκα. Αυτή τη φορά όμως, πέρα από το δρόμο για τα κάρα και τα φορτηγά, έστησε και σιδηρόδρομο μήκους 30 χιλιόμετρα. Επίσης, από το φθινόπωρο είχε ποντίσει πετρελαιαγωγό σε βάθος 12,5 μέτρων, ο οποίος έγινε απρόσβλητος από τα γερμανικά πυρά όταν πάγωσε η επιφάνεια της λίμνης. Τελικά, η πολιορκία λύθηκε τον Ιανουάριο του 1944, όταν ο Κόκκινος Στρατός κατάφερε την οριστική απόθεση των εισβολέων. Τότε, ολόκληρη η ανθρωπότητα βρέθηκε μπροστά στο μέγεθος της τραγωδίας, αλλά και του ηρωισμού. Από τα 3 εκατομμύρια κατοίκους του Λένινγκραντ, 1 εκατομμύριο με 1.100.000 πέθαναν από τους βομβαρδισμούς και την πείνα. Για τον ηρωισμό των κατοίκων της, το 1945 η πόλη ήταν η πρώτη της Σοβιετικής Ένωσης που έλαβε τον τιμητικό τίτλο της ηρωικής πόλης. Поздравляем с 80-летней годовщиной снятия блокады Ленинграда. Пусть будет мир на всей земле, чтобы такая трагедия никогда не повторилась. Συγχαρητήρια την εκδοηκοστή επέτειο από την άρση της πολιορκίας του Λενινγκράδ. Ας υπάρχει ειρήνη σε ολόκληρη τη γη, για να μην ξανασυμβεί ποτέ τέτοια τραγωδία.